Μια φορά και έναν καιρό ήταν ο Χιονούλης. Ο Χιονούλης ήταν εξερευνητής και ήθελε να ανακαλύψει από πού ξεκινάει το Βόρειο Σέλλας. Γιατί ήταν πάρα πολύ όμορφο και το μάγευε κάθε βράδυ. Έτσι πήρε την απόφαση να ξεκινήσει ένα πολύ μεγάλο ταξίδι. Πήρε μαζί του και την αγαπημένη του βαλίτσα. Εκεί που προχωρούσε μέσα στα χιόνια, τουρτουρίζοντας και με την αγωνία τι θα συναντήσει στο μακρινό του ταξίδι, ξαφνικά βρήκε ένα βάζο με τις αγαπημένες του καραμέλες και τις πήρε μαζί του στη βαλίτσα του. Ενώ ήθελε πάρα πολύ να φάει μια καραμέλα, έκανε υπομονή και τις κράτησε όλες για τις δύσκολες στιγμές του ταξιδιού. Για 5 μέρες έκανε πατινάζ πάνω στον πάγο. Προχωρώνε για χιλιόμετρα ολομόναχος. Αλλά μέσα στην ερημιά το Βόρειο Σέλλας το κρατούσε συντροφιά. Ένιωθε κουρασμένος και του έλειπε και το σπίτι του. Αλλά τότε ξαφνικά είδε μισοχωμένο μέσα στο χιόνι ένα τεράστιο βάζο και το άνοιξε. Είχε μέσα την αγαπημένη του μαρμελάδα και χάρηκε. Και βουτήχτηκε όλος μέσα για να τη δοκιμάσει. Αποφάσισε να πάρει το βάζο μαζί του για να έχει προμήθειες στο ταξίδι του. Συνέχισε το ταξίδι του με ακόμα πιο βαριά την βαλίτσα του. Και όπως προχώραγε είδε από μακριά έναν τεράστιο χιονόφροπο. Είναι φίλος ή εχθρός, σκέφτηκε όταν είδε το χιονόθροπο να χαμόγελα. Τον πλησίασε, χωρίς να φοβάται. Ξέρεις από πού ξεκινά το Βόρειο Σέλλας? Εμένα ρωτάς που με θύνα ακίνητος? Επειδή είσαι γιγάντιος, γι' αυτό ρωτάω εσένα. Δεν ξέρω, αλλά το μόνο που ξέρω είναι ότι το σπίτι του Άι Βασίλη είναι στα δεξιά. Ο Άι Βασίλης λείπει, γι' αυτό μπορείς να ξεκουραστείς όσο θέλεις. Ο Άι Βασίλης ξελιχτάει στο εργαστήριο των εξωτικών για να φτιάξουν τα δώρα που θα μοιράσουν με τον Ρούντολφ την πρωτοχρονιά. Ο Χιονούλης πήγε εκεί που το έδειξε ο χιονάνθρωπος. Αχ, πώς κατάλαβες ότι ήμουν κουρασμένος? Εκεί θα πω λοιπόν. Τότε άκουσε ένα τρομακτικό ήχο. Ξαφνικά είδε ένα τεράστιο ρομπότ να έρχεται κατά πάνω του, που το κεφάλι του είχε ξεκολλήσει από το λαιμό του και τριγύριζε γύρω-γύρω. «Τι είναι αυτό?» είπε τρομαγμένος. Τότε ο Χιονούλης δάγκωσε το χέρι του ρομπότ και πρόλαβε να περάσει κάτω από τα πελώρια πόδια του. Βούτυξε μέσα στο έλκυθρο του ρομπότ και τσούλησε προς το σπίτι του Άι Βασίλη για να γλιτώσει από το ρομπότ. Ευτυχώς η πόρτα ήταν ανοιχτή και ο Χιονούλης όρμησε μέσα μαζί με τη βαλίτσα. Ουφ, γλίτωσε από το ρομπότ. Δεν τολμάει να μπει μέσα στο σπίτι του Άι Βασίλη. Ωραία για την αγαπημένη μου καραμέλα. Και λίγη μαρμελάδα. Τον πήρε ο ύπνος. Μετά από ένα καλό υπνάκο ξύπνησε με όρεξη για το ταξίδι του. Τι άλλο το κρεβάτι που έχει ο Άι Βασίλης. Με βαριά καρδιά άφηνε το σπίτι του Άι Βασίλη. Αλλά η χαρά της εξερεύνησης ήταν μεγαλύτερη. Κατηφόρησε μέχρι τη λίμνη. Τι κάνεις εκεί? Θα βουλιάξεις. Πρόσεχε. Η λίμνη είναι μισοπαγωμένη. Έτσι τον έσωσαν οι δύο μεγάλοι κύκνοι της λίμνης. Ευχαριστώ που με προειδοποιήσατε. Φθηνά τη γλίτωσα. Πάνω στη βιασύνη μου δεν πρόσεξα πως η λίμνη δεν έχει παγώσει. Και μετά τους ρώτησε από πού αρχίζει το Βόρειο Σέλλας. Εμείς δεν ξέρουμε. Αλλά μπορούμε να σε πάρουμε στην πλάτη μας και να σε πάμε μέχρι την άλλη άκρη της λίμνης. Όταν έφτασαν στην άκρη της λίμνης, δεν πίστευε στα μάτια του. Είδε ένα αεροδρόμιο με μεγάλα αεροπλάνα που πηγαίνουν έρχονται συνέχεια. Εκεί συνάντησε τον ξάδερφό του, το Μάτζικο, από την Ελλάδα. Ήταν ένα ελαφάκι. Ήρθε στη Φιλανδία για να βρει δουλειά στο εργαστήριο του Άι Βασίλη. Ο Χιονούλης είπε στο Μάτζικο ότι ψάχνει το Βόρειο Σέλλας. Ο Μάτζικο του έδωσε τη μαγική σκόνη για να πετάξει μέχρι την αρχή του Βόρειου Σέλλας. Ο Χιονούλης έδωσε τη βαλίτσα στο Μάτζικο για να τον ευχαριστήσει. Ο Μάτζικο κόλλησε στη βαλίτσα του Χιονούλη αυτοκόλλητα με την ελληνική σημαία για να την πάρει μαζί του στην Ελλάδα. Μόλις ο Χιονούλης δοκίμασε τη μαγική σκόνη του Μάτζικο, εξαφανίστηκε από μπροστά του. Λέτε να λειτουργήσε. Λέτε να τα κατάφερε και να έφτασε στο Βόρειο Σέλλας. Με τη βοήθεια των φίλων μας, πάντα καταφέρουμε αυτό που θέλουμε πολύ.